καλήν απολογίαν επί του φοβερού βήματος του δικαίου κριτού. Την ευλογημένη αυτή στιγμή αισθάνομαι την ανάγκη να ευχαριστήσω τόσο τους κατά σάρκαν όσο και τους κατά πνεύμα συγγενείς και διδασκάλους. Ευχαριστώ την αγαπητή μου μητέρα Μιλιά, που υπήρξε ο πρώτος θεολόγος της ζωής μου. Η υπομονή και η εγκαρτέρησή της στις λήψεις και στους αλλεπάλληλους θανάτους αγαπημένων μας προσώπων έκαναν ορατή στη ψυχή μου τη λυτρωτική δύναμη του πόνου. Αυτή την δύναμη της αυτοπροσφοράς και της αυτοθυσίας που έχουν οι απλοί πιστοί άνθρωποι του λαού μας. Όταν μεγάλος πια ανέγνωσα τον Ευαγγελικό Λόγο του Κυρίου, εγώ είμαι η Ανάστασης και η ζωή, ο πιστεύων εις εμέκα να ποθάνει ζήσετε, τότε διέκρινα πίσω από αυτά τα λόγια το ορθόδοξο ήθος της μάνας μου, αλλά και κάθε άλλης πονεμένης μάνας της Κύπρου, που μπορεί να μην ξέρουν να ερμηνεύουν το Ευαγγέλιο, αλλά γνωρίζουν να βιώνουν τα γράμματα του Θεού. Στην χαρά της σήμερα μετέχουν εκτός από τα αδέλφια μου και οι κεκοιμημένοι πατέρας μου Νικόλας και αδελφός μου Πέτρος, παρόντες και αυτή τη σημερινή συνάξεως στη χώρα των ζώντων, όπως είναι κάθε Θεία Λειτουργία. Ευχαριστώ εδώ και το ζεύγος Βάσου και Στάλος Χατζιωάννου, που συνεχίζοντας αρχαία παράδοση χορηγίας και αρχοντιάς, με την παρουσία τους σήμερα συνδράμουν την ολοκλήρωση της χαράς και ενισχύουν τα πρώτα βήματα της αρχιερατικής μου διακονίας. Εύχομαι ο δωρεοδότης Θεός να παρέχει πλούσιο το έλεος τους σε αυτούς, που ο πλούτος της ορθόδοξης τους πίστης υπερβαίνει τον πλούτο των υλικών τους αγαθών, ιδιαίτερα σε μια εποχή που η ευμάρεια και ο πλουτισμός ψήγουν τις ανθρώπινες καρδιές. Πάνω σε αυτό το εκκλησιαστικό υπόβαθρο, την περιραίουσα ορθόδοξη παράδοση του τόπου, ευτύχησαν να οικοδομήσουν αγιασμένοι πνευματικοί πατέρες, που ενσάρκωσαν στη ζωή μου την αλήθεια και την παράδοση της Εκκλησίας. Ο γέροντας Ευμένιος, εφημέριος του Λεπροκομείου Αθηνών, και ο ηγούμενος της Ιεράς Μονής του Οσίου Δαβίδ Γέρον Ιάκωβος υπήρξαν για μένα η ορατή παρουσία του ουρανού πάνω στη γη. Η ταπείνωση και το ασκητικό τους πνεύμα, η φιλοθεΐα και η φιλανθρωπία τους, η χωρίς προϋποθέσεις προσφορά προς τους πάντες, θα είναι για μένα γνώμονα ζωής και όραμα βίου, αλλά συνάμα και μέτρο κρίσης και έλεγχος συνειδήσεως. Ο γέρον Ευμένιος υπήρξε ο πρώτος μου εξομολόγος και μύστης κατανοίξεως λειτουργικής ζωής. Στις μακρόσυρτες ακολουθίες του άκουσα για πρώτη φορά τη φωνή της ψυχής μου, την φωνή του Θεού. Αυτός όμως που καθόρισε τη ζωή μου και ενέπνευσε το μοναχικό ιδεώδες στην τότε φοιτητική μου ζωή ήταν ο υγιασμένος ηγούμενος της Ιεράς Μονής Οσίου Δαβίδ Ευβίας Γέρον Ιάκωβο Τσαλίκης. Ηγαπημένε μου γέροντα, δεν έχεις ανάγκη από τα δικά μου λόγια, ούτε ακόμη τις φτωχές μου ευχαριστίες. Εις πάσαν την γη εξήλθεν ο φθόγκος των κατορθωμάτων σου και εις τα πέρτα της οικουμένης τα θαυμάσια σου. Μαθητεύοντας κοντά σου, συνειδητοποίησα την βαρύτητα των ποιητικών λόγων του Αγίου Νεοφύτου του Εγκλήστου, πυλώσιμη, χρήζο τεχνίτου, γενούμη τεχνίτης, ότι σοφία της η τεχνουργήσας τα πάντα και Χριστός σου σκεύος απάρτησόμε. Έλα λοιπόν σήμερα, όπως τότε μου έταξες, και γίνουσι με ο φόρος της σημερινής πανηγύρεως, της πανηγύρεως που ο διορατικός οφθαλμός σου προείδε και προεφύτευσε στην έκπληκτη νεανική μου ψυχή. Έρχου στο ταπεινό επισκοπείο της Ευρύχου και μείνων με θυμών στα χρόνια της μεγάλης υπομονής και αναμονής που έρχονται. Η παρουσία του σημερινού ηγουμένου της Ιεράς Μονής Οσίου Δαβίδ, Αρχιμανδρίτη Κυρίλλου, με εκλεκτή συνοδεία πατέρων και αδελφών και η μεγίστη ευλογία του λειψάνου της χειρός του Οσίου Δαβίδ, κάνουν αφενός φανερή την κοινή πνευματική κληρονομία και αφετέρου επιτακτικότερη την ευθύνη για συνέχεια της πατρικής αυτής περιουσίας που μας κληροδότησε ο μακαριστός μας γέρον. Ευχαριστώ τους αγιορείτες πατέρες Γρηγόριον και Δαβίδ, του μουσιανούς ιερομονάχους, προσκομίζουν την απροσμάχητη φοβερή προστασία της Παναγίας μας και προστάτηδος της Αθωνικής πολιτείας. Ευχαριστώ επίσης τους συναΐτες πατέρες Σιμεών και Γεννάδιον, που άφησαν σήμερα το θεοβάδιστον όρο Σινά
για να βαδίσουν μαζί μου τη σταυροχάραχτη πορεία του Επισκόπου της Μόρφου. Κοντά σε αυτούς, ο πρωτοσύγγελος της Ιεράς Μητροπόλεως Κεφαληνίας, Αρχιμανδρίτης Γεράσιμος, με εκλεκτή συνοδεία Ελλαδιτών πατέρων και αδελφών, ανανεώνουν σήμερα μακρά φιλία και συμπόρευση πνευματική. Γνωρίζοντας τέτοιους ανθρώπους στην Ελλάδα, θα ήταν ίσως φυσικό να παραμείνω σε αυτήν. Όμως, ο απαρηγόρητος πόνος για την πορεία αυτού του τόπου, η αγάπη προς την Μητέρα Εκκλησία, με έφεραν πρώτα στην Ιερά Μονή Αγίου Γεωργίου Κοντού και ύστερα στην Ιερά Μονή Αγίου Γεωργίου Μαυροβουνίου. Η εν σιωπή βιωματική διδαχή του πνευματικού μου πατρός Αρχιμανδρίτη Σιμεών με βοήθησε να αναπνεύσω το μυστικό άρωμα της ερήμου, την ευωδία του αγαπημένου του γεροντικού. Αποκάλυψε σε μένα το μυστικό μυρίπνο κήπο της πνευματικής Κύπρου, της Κύπρου όπου λειτουργεί ακόμη το θαύμα, στη ματιά των απλών ιερέων, στις ρητίδες των ταπεινών γιαγιάδων, στα νηστεμένα χρώματα των αγιογράφων της τουρκοκρατίας, στο ηλαρό φως των εξοκλησιών, στην ανθρωπογνωσία του μεγάλου κανόνος, στην αγωνία των νέων μας για αλήθεια και σύγχρονο Λόγο Θεού. Παιδαγωγός και δάσκαλος ως ολίγης στις μέρες μας, γέροντας μιας άλλης βιωτής της αιωνίου απαρχή. Εύχου γέροντα και αγαπημένε μου Πάτερ, να μην διαψεύσω το εκκλησιαστικό σου όραμα, να είμαι πάντοτε και παντού η φωνή του δικού σου λόγου, ο λίχνος του δικού σου φωτός, εγγυητής και εμπνευστής αυτού του κοινού οράματος, ας είναι ο προστάτης Αγιός μας τροπεοφόρος Γεώργιος, ο εύφορος της ημετέρας Μονής. Η μαθητεία κοντά σε ανθρώπους του Θεού με βοήθησε να συνειδητοποιήσω την πνευματική διάσταση της ιστορίας, να ενισχύομαι από την επιμονή και την αντοχή των αιώνων. Γι' αυτό και ευχαριστώντας σας θερμά και εσάς κύριε Πρόεδρε της Κυπριακής Δημοκρατίας και άλλοι επίσημοι άρχοντες της νήσου μας για την προς εμέ τιμητική σας παρουσία, παρακαλώ μην απελπίζεστε από τις αντιξοότητες των καιρών και μην ξεχνάτε ποτέ ότι όσο διασώζουμε την ορθόδοξη μας πίστη και κρατάμε την πνευματική μας ταυτότητα, υπάρχει ελπίδα, συνέχεια, παρουσία. Η νεότερη γενιά της Κύπρου, διαστόματος ενός νέου επισκόπου σήμερον βεβαιώνει. Υπάρχουμε, θα παραμείνουμε εδώ, υποκλεινόμενοι μόνο στον Θεό, σε ανθρώπους ποτέ. Αν η γεωγραφία μας πικραίνει, η ιστορία της γλυκίας χώρας Κύπρου μας παραμυθιάζει, μας παρηγορεί ότι όλα αυτά τα παιχνίδια των μεγάλων και ισχυρών του κόσμου τούτου στο τέλος δεν θα είναι παρά μια απλή περιπέτεια της ιστορίας που εισέρχεται στην αιωνιότητα. Αλλά και εσείς όλοι αγαπητοί μου αδελφοί, λαέ του Κυρίου περιούσιε, ακούω την αγωνία και την προσευχή σας στον κήπο της δικής μας Γεσθημανής, της σταυρωμένης πατρίδας μας, προσδοκώντας την Ανάσταση. Νήσος της έστη, φωνή Κυρίου επί των υδάτων, επί σε Κύριε ήλπισα, μη κατεσχυνθήν εις τον αιώνα, γενούμι εις Θεόν υπερασπιστήν, ότι στερέωμά μου και καταφυγή μου εσύ, ότι εσύ υπομονή μου Κύριε, Κύριε η ελπίς μου, εκ νεότητός μου, επί σε επεστηρίχθην από γαστρός, εκκυλίας μητρός μου, σύ μου εις και παστής, εσύ ύμνησής μου διαπαντός. Ο Θεός μου, άε διδαξάς με εκ νεότητός μου, και μέχρι του νυν απαγγελώ τα θαυμασιά σου, και ως γύρο και πρεσβείου, ο Θεός μου μη εγκαταλείπεις με, έως αναπαγγείλω το βραχίονά σου τη γενεά, πάση τη ερχομένη.